Κάτσε πως χρειαστεί να το ξαναμαζέψω. Έλα, φύγε. Είναι καλός. Μάζε. Τρώστε καλά όμως, τώρα εκεί που είναι. θα σε φρακάρει. Περπατάει πάνω στα χιόνια. Τι έπαθες τώρα ρε Νίκο? Χάλασε το βίντσι ρε. Έλα ρε μαλάκα. Δεν το πιστεύω. Όχι, χάλασε το βίντζι. Τι χάλασε ρε, αφού δουλεύει. Έλα, γιατί δεν μαζεύεις τώρα? Δεν μαζεύει, μόνο διά. Γιατί δεν μαζεύεις ρε? Μήπως έχεις συμπλέκτη, εσύ? Γιατί δεν μαζεύεις ρε? Τι? Το φρένο έχεις ανοιχτό. Όχι, αυτό το ξέκανα. Δεν το έχεις, το φρένο είναι ανοιχτό. Το ξέκανα το φρένο. Γι' αυτό δεν μαζεύει. Για μάζεψε ρε φίλε να δούμε, αυτός δεν ξέρει να δουλεύει τον εργάτη του. Για μάζεψε. Δώσε ρε. Καλά χαζώσαι ρε μαλά. Αφού δεν ξέρει ρε μαλά. Ρε Τάσο, Δεν ξέρει, δεν είναι τετρακίνητος, είναι καινούργιος στην παρέα. Είναι καινούργιος στην παρέα σαν τετρακίνητος, δεν ξέρει τίποτα ακόμα. Δεν τραβάει ρεύμα τώρα ρε, δεν έχει ζόρι ρε τώρα. Δεν έχει ζόρι βραγόρι μου. Γαμώ το παιδά μου. Θα φωνάξουμε το χιονιστικό. Φώναξε τον αυτό να μας τραβήξει. Έλα από κάτω να μας τραβήξεις ρε. Φώναξε. Έλα από κάτω ρε. Μισό λεπτό. Δεν είμαι. Κόλλησε πάλι. Πάλι κόλλησε. Εντάξει, τράβα όλο το σειρματό σχοινό σου έξω. Τράβα. Τι έπαθες? Δεν δουλεύει. Τώρα που το χρειάζεται. Δεν δουλεύει ο εργάτης. Όχι ρε πούστη. Αυτό σημαίνει μεγάλη τραγωδία. Γαμώ τους εργάτες. 2 δουλέψαν, 2 χαλάσανε. Δεν χαλάσανε. Ναι. Διπλοπενιές κάνανε. Εντάξει, Ναι. και τώρα τι? Μαζεύεις πάλι. Μαζεύεις κανονικά. Κοιτάει ο ένας εκεί. Όχι. Το να μολάς κάπου το δένεις και το τραβάει μόνο του πάνω να. Φίλε, θα βάλεις και αυτό να σε κρατάνε 2 μηχανάκια σένα. Άντε βάλ' το. Κάνε αυτό και μετά κάνε αυτό που λέει ο Νίκος. Θα σε κρατάμε 2 μηχανάκια ρε. Το ειδικό εργαλείο. Λοιπόν να δουλέψει. Λοιπόν, το ειδικό εργαλείο, αυτό είναι. Εδώ, ο Μεζές είναι έτοιμος. Ωραία μάγκα. Το ειδικό εργαλείο. Τελείωσε. Δεν το πιστεύω, αυτό το καταφύγιο έχει και μέσα. Αυτό είναι. Το έχει το ειδικό εργαλείο. Βάλε και εδώ. Αυτό το κόρνετ φίλε όλα τα λεφτά. Ναι. Το κόρνετ. Μία και 20 είναι. Είμαι στο καταφύγιο και ρίχνει το χιόνι της Αρκούδας. Πάρα πολύ ωραία, τέλεια. Τέλεια. Μια επανάληψη. Όχι, κάτι. Για να το δω. Δάνο, για πες λιγάκι σε παρακαλώ. Τι συμβαίνει μετά? Τι φίλε, δηλαδή έφτιαξε το μηχανάκι του, έβαλε μπαλάκια, μαλάκια. Έδωσε 1000 ευρώ. Δεν έχει λεφτά να αγοράσει γάντια. Βγήκα για έρανο. Θες να τα πετάξω? Νόμιζε στο Νικολάκη ότι σε έκανε πλάκα ο Δάνος, Εγώ από το Καρφούρ το πήρα, εκεί είχε κρεμασμένο ένα κομμάτι. Δεν τρώω μας. Νίκο, νόμιζε ότι σε κάνει πλάκα, Βουλάει και ο παστούρ μας. Τώρα μέχρι το βράδυ εδώ θα Είσαι μηχανικός πράγμα. Καλά, τώρα τι τα βάλες? Τώρα τι τα βάλες τώρα εκεί πέρα? Γιατί τώρα καλά τα γάντια τα έκαψες τώρα? Τα έκαψες τα γάντια? Μαλάκα γεμάτο είναι. Πάντα γάντια. Φανάτισέ τα, τελείωσε. Αυτό, πάντα γάντια. Και με λες για μας διώξει ο Δήμαρχος. Σιγά τώρα. Εγώ στο σπίτι να δεις τι όχι, εσείς έπρεπε να βάζετε στη μέση τα γρούνια και να μην περάσει αυτός με τον γκρέιντερ.
Μάστρο, πες αν δεν μας τραβήξεις δεν σταματάμε. Άστον εκεί να περιμένει αυτό το μάθημα. Είπε να μας τραβήξει. Τι ώρα είπε, αφού τον έκανα από μόνος του. Όχι, δεν έχω. Κύριε, δεν καταλαβαίνει τα αυτά του. Ξέρεις πως καταλαβαίνεις. Ας μόνο λίγο σου παρακαλώ. Καλά ρε μαλακιά, ήρθαμε εδώ να πάμε. Όχι, θα φύγουμε. Θα φύγουμε για Όταν περνάμε καλά δεν φεύγουμε. Είναι δύσκολο να τις βρίσκουμε αυτές τις ώρες. Και τις καταστάσεις. Πώς θα τις ξαναβρούμε αυτές.